Είμαι ο Mr. Hungry και σήμερα πηγαίνω να δοκιμάσω τα καλύτερα hot dog της Αθήνας στο Slinky στο Χαλάνδρι. Το μαγαζί βρίσκεται μέσα στο εμπορικό κέντρο, ακριβώς στην καρδιά της πόλης, με μοντέρνα αισθητική, φωτεινό χώρο και vibes που σε τραβάνε την πρώτη στιγμή. Είναι το απόλυτο σποτ για να φας γρήγορα, ποιοτικά και να απολαύσεις πραγματικό street food σε άλλο επίπεδο. Πρώτο hot dog που δοκιμάζω το Pitbull. Μπριός ψωμάκι, λουκάνικο, μπέικον, καραμελωμένο κρεμμύδι, πυκλομαγιονέζα και barbecue sauce. Δυνατό, καπνιστό, γεμάτη γεύση. Αυτό το πράγμα είναι έκρηξη. Αμέσως μετά δεν μπορώ να αντισταθώ στο Golden Retriever. Με cheddar sauce που γιώνει παντού και δένει τέλεια με το bacon και το λουκάνικο. Αυτό είναι το hot dog της απόλυτης αλβορής. Ό,τι πρέπει για κάθε ώρα της ημέρας. Στο ενδιάμεσο οι τηγανιτές πατάτες με cheddar sauce που στάζει και τραγανά κομμάτια bacon από πάνω. Απλά δεν υπάρχει περίπτωση να μην τις παραγγείλεις, μιλάμε για κόλλημα. Κλείνουμε με το husky. Μπριός, λουκάνικο, κρέμα τυρί, αποξηραμένο κρεμμύδι, bacon, barbecue και πατατάκια sticks για extra crunch. Το πιο fun dog του μενού με υφή και γεύση που σε τρελαίνει. Σημαντικό να γνωρίσω ότι τα παιδιά στο Slinky αναλαμβάνουν παιδικά πάρτι και catering για κάθε περίσταση, πάντα με την ίδια ποιότητα και γεύση. Θα το βρεις Πλάτωνος 7 Χαλάνδρι.